Λοιπόν, ακούστε με. Μ' ακούτε? Βεβαίως σας ακούμε. Ακούστε με, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Υπάρχει αυτόπτης μάρτυρας με βίντεο που τράβηξε βίντεο το παλικάρι, αλλά έκανε το λάθος και το πήγε στην αστυνομία. Φυσικά και το έχει. Θα δείτε όλο το σκηνικό και όποιος θέλει να το δει πώς ακριβώς έγινε. Άρα μας λέτε ότι η αστυνομία έχει στα χέρια της αυτό το βίντεο, αυτό το υλικό, κυρία Φίσα? Ναι, υπάρχει αυτόπτης μάρτυρας που υπάρχει το βίντεο. Εγώ δεν γνωρίζω, κυρία μου, ποιος είναι ο αυτόπτης μάρτυρας. Το πήγε στην αστυνομία. Πήγε στην αστυνομία, ο οποίος λέει τα εξής. Τα παιδιά, λοιπόν, σας λέω από την αρχή. Βεβαίως. Ότι βλέπανε μπάλα. Βλέπανε μπάλα. Μέσα λοιπόν στους θαμώνες, κάποιος θαμώνας μίλησε για έναν που ήταν εκεί μέσα και δεν ξέρω αν ήταν χρυσαυγίτης τι ήτανε ή μπορεί και να ήτανε, και μίλησε και είπε μια κουβέντα, δεν ξέρω τι είπε. Όχι από τα παιδιά τα δικά μας. Δηλαδή, συγγνώμη, μας λέτε ότι υπάρχει κάποιο βίντεο, κάποιος κατέγραψε τη σκηνή της βίας, της συμπλοκής και της δολοφονίας του γιού σας? Ναι, όχι του μέσα στην καφετέρια, τη σκηνή της βίας. Έξω. Μάλιστα, όταν υπήρξε η συμπλοκή μεταξύ των δύο πλευρών. Μισό λεπτό, θέλω να την αφήσουμε να ολοκληρώσει, παρακαλώ. Ήτανε 4, ο γιος μου, η κοπέλα του και άλλα 4 αγόρια. Και επειδή ήταν πάντα μπροστά, προστάτευε τους πάντες, αυτό το παιδί είχα, τους είπε σκορπίστε στα στενά και αφήστε με εμένα με το λόγο να τους καθυστερήσω για να μπορέσετε να φύγετε. Το σπίτι μας δεν είναι 100 μέτρα από που μέσα στο σπίτι του το φάγανε. Και πράγματι τα παιδιά σκορπίζουνε. Η κοπέλα του όμως δεν έφυγε, έτρεξε στην αστυνομία που ήτανε 6 μηχανές με 12 δίας επάνω. Ήταν ήδη εκεί. Και τους εκλιπαρούσε φωνάζοντας πηγαίνετε, θα γίνει κακό. Και τι τις έλεγαν, για ποιο λόγο, κυρία Φίσα, δεν πήγαν οι αστυνομικοί? Είπαν επιλέξει, θα πάμε να τα βάλουμε εμείς με αυτά τα γομάρια. Και αφού λοιπόν τους αντιμετώπισε τους 3, γιατί δεν μπορείτε να φανταστείτε γιατί παιδί μιλάμε σήμερα, τους αντιμετώπισε τους 3 που ξέρουμε πόσο βίαιοι και πόσο καθάρματα είναι αυτοί οι άνθρωποι. Παρ' όλα αυτά τους αντιμετώπισε. Ήρθε ανάστροφα στο δρόμο ο τύπος με το αυτοκίνητο, βγήκε και επιλέξει, του είπε θα σε καθαρίσω πούστη. Άρα έκανε προηγούμενα? Όχι, δεν το ξέρουμε αυτό, δεν ξέρουμε αν προκύπτει αυτό. Όχι, δεν ξέρουμε το μίσος από πού πηγάζει και δεν ξέρουμε. Δεν σχέση το παιδί μου. Μη φωνάζω από χθες. Μη μου βάζετε ταμπέλες στο παιδί μου. Ελεύθερο μυαλό ήταν και τίποτα άλλο. Και αν θέλετε να μάθετε ακριβώς ποιος ήτανε, ακούστε τα τραγούδια. Μας ακούτε, κυρία Φίσα? Ακούστε τα τραγούδια του. Δεν υπήρξε με κανέναν προηγούμενο. Άγνωστοι ήτανε. Άγνωστοι. Πόσο άγνωστοι μπορεί να είναι οι χρυσαυγίτες, τους ξέρουμε όλοι, αλλά όλοι φοβόμαστε να κοιτάξουμε τη φάτσα τους. Ήταν ένα παλικάρι που δεν κόλωνε. Δεν είχε προηγούμενα. Λάθος κάνεις. Πληρωμένος φωνιάς ήτανε και τον στείλανε. Άρα ήταν στοχοποιημένος για να πάει κατευθείαν στο γιο σας? Κυρία Φίσα. Δεν ξέρω αν ήταν στοχοποιημένος. Ποιος μιλάει τώρα? Κανελάκης λέγομαι, κυρία μου. Σας παρακαλώ πολύ για να μπορέσουμε να μιλάμε ένας-ένας. Κανελάκη, ποιος είσαι? Κυρία Φίσα, συνάδελφος είναι. Με ακούς? Παρακαλώ, κυρία μου. Σας ακούμε, κυρία Φίσα. Ναι, και δεν θα επεμβαίνεις και θα λες βλακίες.
Λοιπόν, κυρία μου, ρωτάω ότι εδώ έχει γραφτεί και έχει υποθεί ότι ήταν στοχοποιημένος από χιλιάδες στόματα. Αυτή την ερώτηση κάνω σε εσάς. Κύριε Κανελάκη, σας παρακαλώ εγώ. Σας παρακαλώ θερμά. Ας σεβαστούμε καταρχήν την κατάσταση της γυναίκας και ας σεβαστούμε ότι είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή, δεν είναι εδώ. Λοιπόν, κυρία Φίσα, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Οι φίλοι του γιού σας έχουν πει εάν ο Ρουπακιάς ήταν στην καφετέρια ή αν εκλήθη αργότερα? Ο Ρουπακιάς ειδοποιήθηκε μέσα από την καφετέρια και ο Ρουπακιάς είναι πληρωμόνιος δολοφόνος. Το Ρουπακιά τον ειδοποιήσανε για να σκοτώσουν έναν και έτυχε και σκοτώσαν το παιδί μου. Γιατί σκοτώσαν το παιδί μου? Γιατί προστάτευσε τους φίλους του. Αν έτρεχε και λάκιζε εκείνος, θα ήταν ένας από τους φίλους του. Γιατί αυτή η παρέα έφυγε εκείνη την ώρα να βγει να πάει να πάρει μπύρες, να έρθουν στο σπίτι να κάτσουν να πιούνε μπύρες. Μάλιστα. Ανά μου επιτρέψει μια ερώτηση. Αυτός και ποιος είναι? Έχετε μιλήσει εσείς, κυρία Φίσα, με την αστυνομία και... Όχι, δεν θέλω. Για ποια αστυνομία μου μιλάτε? Με κοροϊδεύετε τώρα? Εάν σας έχουν πει καταρχήν κάτι για το υλικό, για το βίντεο που μας είπατε ότι έχει δώσει αυτό από της μάρτυρας, το οποίο το υλικό αυτό θα διαφωτίσει. Εσείς το βράδυ, εσείς δεν το ακούσατε? Γιατί δεν το ακούσατε? Εμείς που το ακούσαμε? Μας είπατε ότι το έδωσε αυτό από της μάρτυρας και απλά σας ρωτώ εάν έχει βοηθήσει τις έρευνες. Μάλιστα. Και ζήτησε και αυτό που είπε είναι να πείτε στον πατέρα του ότι είχε Λεβέντη. Τα έβαλε με 3 και δεν τον ακουμπήσανε. Δεν μπορέσαν να του κάνουν και μία γρατζουνιά. Και το παιδί μου δεν είχε ούτε μία γρατζουνιά. Της μαχαιριάς του δολοφόνου είχε πάνω του. Το καταλάβατε αυτό? Πάψε πια να μας τρελαίνετε και να θέλετε να βγάλετε τα 1002. Πάψε πια. Δεν έχουμε, κυρία Φίσα, προς Θεού, καμία τέτοια πρόθεση. Τουλάχιστον εγώ προσωπικά μπορώ... Προσφάξουνε, πες του. Εγώ προσωπικά αντιλαμβάνομαι γιατί είναι μετρημένα τα λόγια και γι' αυτό... Ή πας και νομίζει ότι μου το παίζει Δημοκράτης και ότι είναι φεύτο και ότι κάτι έγινε στα κλέφτηκα. Εσείς τους ανεβάσατε και τους κάνατε εξουσία. Εξουσία, εσείς τους ανεβάσατε, εσείς τους φέρατε εδώ και εσείς κάνατε να φάνε το παιδί μου. Σας μιλώ, κυρία Φίσα, προσωπικά, σας μιλώ προσωπικά και θέλω να κάνω σαφές ότι σεβόμαστε όλα όσα μας λέτε και όλα όσα μας μεταφέρετε χωρίς καμία πρόθεση ούτε να πυροδοτήσουμε ούτε να προσβάλλουμε την οικογένειά σας. Και σεβόμενοι τον πόνο σας. Την ευθύνη... Δεν ακούσετε άλλο. Για το παιδί μου κάνουν συναυλίες σε όλες τις χώρες. Εσείς τι θέλετε? Με τον Φωνιά. Ξέρε 50 χρονών μου, 50 χρονών Φωνιάς είναι. Τι δουλειά έχει με το δικό μου το παιδί που είναι 30. 34 χρόνων παλικάρι. Τι δουλειά είχε με τη μουσική, το ασχολιόταν, το καταλαβαίνεις? Θέλεις να ακούσεις ποιο ήταν πραγματικά το παιδί μου? Άκουσα τα τραγούδια του. Μάλιστα.